Έχεις παρατηρήσει ότι υπάρχουν στιγμές που όλα μοιάζουν να ευθυγραμμίζονται? Η ευκαιρία εμφανίζεται. Η σχέση αρχίζει να ανθίζει. Η δουλειά προχωρά. Εσύ νιώθεις ότι κάτι επιτέλους αλλάζει. Και τότε συμβαίνει κάτι παράξενο. Αναβάλεις. Εξαφανίζεσαι. Αρχίζεις να αμφιβάλλεις. Προκαλείς καυγάδες. Χάνεις τον ενθουσιασμό. Σαν να τραβά κάποιος το χειρόφρενο μέσα σου. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι αυτό σημαίνει πως δεν ήταν έτοιμοι. Ίσως όμως να σημαίνει ακριβώς το αντίθετο. Ίσως να βρέθηκαν τόσο κοντά σε μια νέα ζωή που ο παλιός τους εαυτός πανικοβλήθηκε, γιατί υπάρχει κάτι που φοβάται περισσότερο από την αποτυχία, την αλλαγή της ταυτότητάς του. Για να καταλάβεις γιατί συμβαίνει αυτό, πρέπει πρώτα να ανακαλύψεις ποιος πραγματικά παίρνει τις αποφάσεις μέσα σου. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σε καλωσορίζω στο κοσμικό φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μια μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1,50 €. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι οι αποφάσεις τους είναι αποτέλεσμα λογικής. Ότι ζυγίζουν τα δεδομένα, σκέφτονται ψύχραιμα και επιλέγουν το καλύτερο δυνατό μονοπάτι. Αν όμως αυτό ήταν αλήθεια, γιατί επαναλαμβάνουμε τα ίδια λάθη ακόμη και όταν γνωρίζουμε πού οδηγούν? Η απάντηση ίσως βρίσκεται πιο βαθιά από τη σκέψη. Βρίσκεται στην εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας. Κάθε άνθρωπος κουβαλά μια αόρατη ιστορία. Ποιος είναι, τι αξίζει, τι μπορεί να πετύχει και τι όχι. Αυτή η ιστορία γίνεται ο φακός μέσα από τον οποίο ερμηνεύει τον κόσμο. Ο Καρλ Ιούγκ ονόμαζε ένα μέρος αυτής της ιστορίας περσόνα, την ταυτότητα που δημιουργούμε για να επιβιώσουμε και να γίνουμε αποδεκτοί. Οι Στοικοί μιλούσαν για τις συνήθειες του χαρακτήρα που όταν επαναλαμβάνονται για χρόνια μοιάζουν με δεύτερη φύση. Σήμερα η νευροεπιστήμη περιγράφει πως ο εγκέφαλος προτιμά ό,τι του είναι γνώριμο, ακόμη και αν αυτό συνοδεύεται από πόνο. Για εκείνον το γνώριμο σημαίνει προβλέψιμο και το προβλέψιμο μοιάζει ασφαλές. Έτσι πολλές φορές δεν αντιστεκόμαστε στην αλλαγή επειδή φοβόμαστε το άγνωστο. Αντιστεκόμαστε επειδή η αλλαγή απειλεί την ίδια την ιστορία που λέμε για τον εαυτό μας. Αν αυτή η ιστορία χαθεί, ποιοι θα είμαστε χωρίς αυτήν? Και τότε γεννιέται το μεγαλύτερο παράδοξο. Ίσως τελικά να μην σαμποτάρεις το μέλλον σου. Ίσως, χωρίς να το καταλαβαίνεις, να προσπαθείς απλώς να προστατεύσεις το παρελθόν σου. Υπάρχει μια παράξενη αλήθεια για τον ανθρώπινο νου. Δεν αναζητά πάντα αυτό που είναι καλύτερο για εμάς. Αναζητά πάνω απ' όλα αυτό που γνωρίζει. Γι' αυτό και δεν εθιζόμαστε μόνο στη χαρά ή στην επιτυχία. Μπορούμε να εθιστούμε και στην απογοήτευση, στην ανασφάλεια, ακόμη και στην αίσθηση ότι πάντα κάτι θα πάει στραβά. Δεν σημαίνει ότι μας αρέσει να υποφέρουμε. Σημαίνει ότι ο πόνος, όταν επαναλαμβάνεται για χρόνια, αποκτά μια παράξενη οικειότητα. Γίνεται ένα μέρος της ταυτότητάς μας. Ξέρουμε πώς να υπάρχουμε μέσα σε αυτόν. Η επιτυχία όμως δεν συνοδεύεται από οδηγίες χρήσης. Δεν ξέρουμε πώς σκέφτεται, πώς κινείται ή πώς αισθάνεται η εκδοχή του εαυτού μας που ζει διαφορετικά. Και ό,τι είναι άγνωστο, ο εγκέφαλος το αντιμετωπίζει σαν πιθανή απειλή. Έτσι γεννιούνται οι κύκλοι, οι ίδιες σχέσεις με διαφορετικά πρόσωπα, τα ίδια λάθη με διαφορετικές αφορμές, οι ίδιες δικαιολογίες με διαφορετικές λέξεις. Όχι επειδή δεν έχεις τη δύναμη να αλλάξεις, αλλά επειδή δεν έχεις εξασκηθεί ακόμη στο να κατοικείς μέσα σε μια νέα ταυτότητα. Και λίγο πριν αυτή η νέα εκδοχή του εαυτού σου γεννηθεί, συμβαίνει κάτι σχεδόν αναπόφευκτο. Ένα κομμάτι σου αρχίζει να αντιστέκεται σαν να προσπαθεί να σε τραβήξει πίσω εκεί όπου όλα ήταν γνώριμα.
Υπάρχει μια στιγμή που προηγείται σχεδόν κάθε μεγάλης αλλαγής. Δεν είναι θριαμβευτική ούτε γεμάτη βεβαιότητα. Είναι μια περίοδος σύγχυσης. Ξαφνικά, πράγματα που κάποτε σε γέμιζαν μοιάζουν άδεια. Συζητήσεις που απολάμβανες σε κουράζουν. Οι παλιές συνήθειες συνεχίζουν να υπάρχουν, αλλά δεν σε αναπαύουν όπως πριν. Σαν να φοράς ένα ρούχο που κάποτε σου τέριαζε απόλυτα, αλλά τώρα σε στενεύει. Οι περισσότεροι ερμηνεύουν αυτή την αίσθηση ως ένδειξη ότι κάτι δεν πάει καλά. Προσπαθούν να επιστρέψουν στην παλιά του ζωή, πιστεύοντας ότι κάπου έχασαν το δρόμο. Ίσως όμως να συμβαίνει το αντίθετο. Ίσως να μην χάθηκες. Ίσως να μεγάλωσες. Η φύση μας υπενθυμίζει διαρκώς ότι κάθε δημιουργία προϋποθέτει μία μικρή καταστροφή. Ο σπόρος πρέπει να σπάσει για να γεννηθεί το δέντρο. Η κάμπια διαλύεται σχεδόν ολοκληρωτικά πριν γίνει πεταλούδα. Αυτό που μοιάζει με τέλος είναι συχνά η αρχή μιας νέας μορφής ζωής. Το ίδιο συμβαίνει και μέσα μας. Η παλιά ταυτότητα αρχίζει να μην χωρά πλέον αυτό που γίνεσαι. Και αυτή η μετάβαση είναι αναπόφευκτα άβολη. Δεν πονά επειδή η αλλαγή είναι λάθος. Πονά επειδή αφήνεις πίσω έναν τρόπο ύπαρξης που κάποτε σε προστάτευσε. Κι όμως τη στιγμή ακριβώς που η νέα σου ζωή αρχίζει να παίρνει μορφή, εμφανίζεται ο πιο ύπουλος αντίπαλος. Όχι κάποιος έξω από εσένα, αλλά μια φωνή μέσα σου που μοιάζει απόλυτα λογική και είναι έτοιμη να σε πείσει να γυρίσεις πίσω. Αν η αυτοϋπονόμευση εμφανιζόταν ως ένας ξεκάθαρος εχθρός, θα ήταν εύκολο να την αναγνωρίσεις. Δεν έρχεται όμως με τη μορφή μιας δυνατής φωνής που σου λέει «μην προχωρήσεις». Έρχεται μεταμφιεσμένη σε λογική. Σε κάνει να πιστεύεις ότι χρειάζεσαι λίγο περισσότερο χρόνο, περισσότερη προετοιμασία ή μεγαλύτερη βεβαιότητα πριν κάνεις το επόμενο βήμα. Και επειδή αυτές οι σκέψεις ακούγονται συνετές, σπάνια τις αμφισβητούμε. Δεν αντιλαμβανόμαστε ότι πολλές φορές δεν μας καθοδηγεί η σοφία, αλλά ένας φόβος που έχει μάθει να μιλά με ήρεμη φωνή. Υπάρχει όμως ένας τρόπος να ξεχωρίσεις τα δύο. Η σοφία δεν βιάζεται. Ακόμη και όταν σου λέει όχι, το κάνει με μια αίσθηση γαλήνης. Ο φόβος αντίθετα σφίγγει το σώμα, γεμίζει το νου με αμφιβολίες και σε κάνει να αισθάνεσαι ότι πρέπει οπωσδήποτε να επιστρέψεις εκεί όπου ένιωθες ασφαλής. Γι' αυτό η αυτοϋπονόμευση είναι τόσο δύσκολο να εντοπιστεί. Δεν μοιάζει με εχθρό. Μοιάζει με μια λογική συμβουλή που επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά μέχρι να εγκαταλείψεις αυτό που πραγματικά επιθυμείς. Αλλά γιατί ο φόβος επιμένει τόσο πολύ, ακόμη και όταν ξέρεις ότι σε κρατά πίσω? Η απάντηση είναι παράδοξη. Δεν προσπαθεί να σε καταστρέψει. Πιστεύει ότι εξακολουθεί να σε προστατεύει. Όταν αρχίζουμε να βλέπουμε τα μοτίβα που μας κρατούν πίσω, είναι εύκολο να θυμώσουμε με τον εαυτό μας, να σκεφτούμε ότι χάσαμε χρόνια, ότι πήραμε λάθος αποφάσεις ή ότι σταθήκαμε οι ίδιοι εμπόδιο στη ζωή που ονειρευόμασταν, όμως αυτή η μάχη είναι καταδικασμένη να χαθεί. Δεν μπορείς να θεραπεύσεις τον εαυτό σου πολεμώντας τον. Ο άνθρωπος που ήσουν δεν γεννήθηκε για να σε καταστρέψει. Δημιουργήθηκε για να σε προστατεύσει. Οι φόβοι, οι άμυνες και οι συνήθειές σου υπήρξαν κάποτε χρήσιμες. Ίσως σε βοήθησαν να αντέξεις δύσκολες εμπειρίες, να αποφύγεις την απόρριψη ή να επιβιώσεις σε περιόδους αβεβαιότητας. Δεν ήταν λάθος. Ήταν η καλύτερη λύση που γνώριζες τότε. Το πρόβλημα αρχίζει όταν συνεχίζεις να ζεις σαν να βρίσκεσαι ακόμη στο ίδιο περιβάλλον. Όταν οι άμυνες που κάποτε σε προστάτευαν γίνονται τείχη που δεν σε αφήνουν να προχωρήσεις. Η προστασία μετατρέπεται σιγά σιγά σε φυλακή. Η πραγματική αλλαγή λοιπόν δεν απαιτεί να απορρίψεις τον παλιό σου εαυτό. Απαιτεί να τον ευχαριστήσεις για όσα έκανε και με ηρεμία να πάρεις εσύ το τιμόνι της ζωής σου. Γιατί δεν μπορείς να οδηγήσεις προς ένα νέο μέλλον αν αφήνεις το παρελθόν να κρατά το τιμόνι?
Και τότε συμβαίνει κάτι ακόμη πιο παράξενο. Τη στιγμή που αρχίζεις να ζεις διαφορετικά, η νέα σου ζωή δεν μοιάζει αληθινή. Για λίγο το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο θα σου φαίνεται ψεύτικο. Πολλοί πιστεύουν ότι η αλλαγή είναι μια στιγμή αποκάλυψης, ότι μόλις αφήσουν πίσω τους τον παλιό εαυτό, όλα θα αρχίσουν να μοιάζουν φυσικά. Η αυτοπεποίθηση θα εμφανιστεί χωρίς προσπάθεια, οι νέες επιλογές θα γίνουν αυτονόητες και η ζωή θα κυλήσει αβίαστα. Στην πραγματικότητα όμως, η αρχή μοιάζει πολύ διαφορετική. Όταν αλλάζεις, είναι φυσιολογικό να αισθάνεσαι σαν να υποδίεσαι έναν ρόλο. Η αυτοπεποίθηση μοιάζει αφύσικη. Το να λες όχι μπορεί να σου προκαλεί ενοχές. Το να διεκδικείς το χώρο σου ίσως σε κάνει να νιώθεις αλαζόνας. Ακόμη και η επιτυχία μπορεί να μοιάζει σαν ένα ρούχο που δεν είναι δικό σου. Όχι επειδή δεν σου ανήκει, αλλά επειδή ο νους σου δεν έχει ακόμη συνηθίσει να σε βλέπει μέσα σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Όπως ένα καινούριο ζευγάρι παπούτσια χρειάζεται χρόνο μέχρι να γίνει άνετο, έτσι και μια νέα ταυτότητα χρειάζεται επανάληψη για να γίνει οικία. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις ότι σου αξίζει. Χρειάζεται απλώς να μείνεις αρκετά μέσα της ώστε να γίνει το νέο σου φυσικό. Και ενώ εσύ αρχίζεις σιγά σιγά να συνηθίζεις αυτή τη νέα εκδοχή του εαυτού σου, κάποιοι γύρω σου μπορεί να δυσκολευτούν να την αποδεχτούν. Γιατί δυστυχώς δεν θα χαρούν όλοι όταν αρχίσεις να αλλάζεις. Κάθε ανθρώπινη σχέση βασίζεται, συνειδητά ή ασυνείδητα, σε μία ισορροπία. Με τον καιρό, οι άνθρωποι συνηθίζουν τους ρόλους. Ο ένας είναι πάντα εκείνος που υποχωρεί, ο άλλος είναι εκείνος που παίρνει τις αποφάσεις. Κάποιος κρατά την ειρήνη, κάποιος αποφεύγει τις συγκρούσεις. Και όσο αυτοί οι ρόλοι παραμένουν ίδιοι, όλα μοιάζουν σταθερά. Τι συμβαίνει όμως όταν εσύ αρχίζεις να αλλάζεις? Όταν ο άνθρωπος που πάντα σιωπούσε αρχίζει να μιλά. Όταν εκείνος που έλεγε πάντα ναι μαθαίνει να λέει όχι. Όταν σταματάς να μικραίνεις τον εαυτό σου για να αισθάνονται οι άλλοι άνετα. Ξαφνικά η ισορροπία διαταράσσεται. Κάποιοι μπορεί να σε πουν εγωιστή. Άλλοι να ισχυριστούν ότι άλλαξες. Όχι απαραίτητα επειδή είναι κακοί ή επειδή δεν σε αγαπούν, αλλά επειδή η δική σου μεταμόρφωση τους αναγκάζει να αναρωτηθούν γιατί οι ίδιοι παραμένουν στάσιμοι. Η εξέλιξη έχει έναν παράξενο τρόπο να λειτουργεί σαν καθρέφτης. Δεν αποκαλύπτει μόνο ποιος είσαι εσύ. Αποκαλύπτει και όσα οι άλλοι προσπαθούν να μην αντικρίσουν μέσα τους. Και αυτό πολλές φορές είναι άβολο. Κάπου εδώ ο άνθρωπος καλείται να πάρει μια απόφαση που δεν μπορεί να αποφύγει. Γιατί κάθε δρόμος έχει το τίμημά του. Και τότε εμφανίζεται η μεγαλύτερη ερώτηση: ποιον πόνο είσαι πραγματικά διατεθειμένος να ζήσεις? Από μικροί μαθαίνουμε να κυνηγάμε μια ζωή χωρίς πόνο, να πιστεύουμε ότι κάποια στιγμή θα φτάσουμε σε ένα σημείο όπου όλα θα είναι εύκολα, ήρεμα και χωρίς δυσκολίες. Όμως αυτή η στιγμή δεν έρχεται ποτέ, όχι επειδή η ζωή είναι άδικη, αλλά επειδή ο πόνος δεν είναι το αντίθετο της ζωής, είναι μέρος της. Η πραγματική επιλογή λοιπόν δεν είναι αν θα πονέσεις, είναι από πού θα προέλθει αυτός ο πόνος. Υπάρχει ο πόνος της στασιμότητας, είναι διακριτικός, σχεδόν αθόρυβος. Δεν σε ταράζει απότομα, σε αδειάζει όμως λίγο-λίγο καθώς περνούν τα χρόνια, αφήνοντάς σε με την αίσθηση ότι θα μπορούσες να είχες ζήσει διαφορετικά. Και υπάρχει ο πόνος της εξέλιξης, είναι πιο έντονος στην αρχή. Σε αναγκάζει να εγκαταλείψεις συνήθειες, βεβαιότητες και παλιές ταυτότητες. Σε φέρνει αντιμέτωπο με τον φόβο, την αβεβαιότητα και την ευθύνη της επιλογής. Όμως αυτός ο πόνος δεν σε μικραίνει, σε διαμορφώνει. Οι Στοικοί έλεγαν πως δεν ελέγχουμε όσα μας συμβαίνουν, αλλά τον τρόπο που ανταποκρινόμαστε σε αυτά. Ίσως τελικά
Η μεγαλύτερη ελευθερία να μην είναι να αποφύγεις τη δυσκολία, αλλά να επιλέξεις εκείνη που σε οδηγεί πιο κοντά σε αυτό που πραγματικά μπορείς να γίνεις. Και όταν πάρεις αυτή την απόφαση, συνειδητοποιείς κάτι που αλλάζει τα πάντα. Η μεγαλύτερη νίκη της ζωής δεν είναι ποτέ αυτή που νόμιζες. Σχεδόν όλη μας τη ζωή μάθαμε να μετράμε τη νίκη με εξωτερικά κριτήρια, με χρήματα, τίτλους, αναγνώριση ή επιτεύγματα. Πιστεύουμε ότι θα νιώσουμε ολοκληρωμένοι όταν αποκτήσουμε κάτι που σήμερα μας λείπει. Κι όμως υπάρχουν άνθρωποι που τα απέκτησαν όλα και συνεχίζουν να αισθάνονται ότι κάτι μέσα τους παραμένει ανολοκλήρωτο. Ίσως γιατί η μεγαλύτερη νίκη δεν βρίσκεται ποτέ έξω από εμάς. Βρίσκεται στη στιγμή που σταματάμε να εγκαταλείπουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Όταν παύουμε να ζητάμε αόρατη άδεια για να υπάρξουμε όπως πραγματικά είμαστε. Όταν σταματάμε να περιμένουμε την τέλεια στιγμή, τη βεβαιότητα ή την εξαφάνιση του φόβου πριν κάνουμε το επόμενο βήμα. Ο φόβος δεν αποτελεί ένδειξη ότι βαδίζεις σε λάθος δρόμο. Συχνά είναι το τίμημα κάθε ουσιαστικής αλλαγής. Η διαφορά είναι ότι πλέον δεν του επιτρέπεις να αποφασίζει για λογαριασμό σου. Ενεργείς ενώ υπάρχει, προχωράς ενώ αμφιβάλλεις. Και κάπως έτσι, χωρίς να το καταλάβεις, αλλάζει η σχέση σου με τη ζωή. Οι δυσκολίες δεν εξαφανίζονται, όμως παύουν να ορίζουν την ταυτότητά σου. Η πραγματική νίκη λοιπόν δεν είναι να φτάσεις σε έναν προορισμό. Είναι να πάψεις να προδίδεις τον άνθρωπο που ξέρεις βαθιά μέσα σου ότι μπορείς να γίνεις. Απομένει όμως μία τελευταία απόφαση. Η πιο ήσυχη, αλλά και η πιο καθοριστική. Και αυτήν δεν μπορεί να την πάρει κανείς άλλος για λογαριασμό σου. Η ζωή δεν αλλάζει σε μία θεαματική στιγμή, αλλά σε μία ήσυχη απόφαση, τη στιγμή που λες «Δεν θα επιστρέψω άλλη μία φορά στην εκδοχή του εαυτού μου που ξέρω ότι έχω ξεπεράσει». Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα φοβηθείς. Σημαίνει ότι ο φόβος δεν θα κρατά πλέον το τιμόνι. Ίσως η μεγαλύτερη ελευθερία να μην είναι να αποκτήσεις κάτι νέο. Ίσως να είναι να πάψεις να είσαι πιστός σε μια ιστορία που έχει ήδη τελειώσει. Και τότε γεννιέται η τελευταία ερώτηση. Αν αύριο ξυπνούσες χωρίς την παλιά σου ταυτότητα, ποιος θα επέλεγες να γίνεις? Αν κάτι από αυτά που άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια «Ήρθε η στιγμή μου». Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.